Μαρία κάθισε στο σαλόνι της με το μυαλό της να τρέχει, με τις τυχιωμένες εικόνες του ατυχήματος του συζύγου της, το αυτοκίνητό του τυλιχτικές στις φλόγες, ο Νταν παγιδευμένος μέσα και φώναζε για βοήθεια που δεν ήρθε ποτέ. Αν και είχαν περάσει αρκετοί μήνες από το θάνατό του, η Μαρία ένιωθε σαν να ήταν μόλις χθες. Της έλειπε η αγάπη του, το γέλιο του, τα πάντα. Τίποτα δεν είχε νόημα χωρίς αυτόν. «Δεν μπορείς να μείνεις κλεισμένη σε αυτό το σκοτάδι για πάντα, Μαρία», η φωνή της φίλης της την έβγαλε από τις σκέψεις της. Η Μαρία σκούπισε τα δάκρυά της και κοίταξε στο πλάι όπου καθόταν η Τζέιν, παρηγορώντας την. «Η ζωή πρέπει να προχωρήσει μπροστά», συνέχισε εκείνη. «Σκέψου τα χρέη σου. Πρέπει να βρούμε πώς να τα διαχειριστούμε. Δεν χρειάζεται να το αντιμετωπίσεις μόνη σου». «Το ξέρω», είπε η Μαρία, γνέφοντας καταφατικά, με φρέσκα δάκρυα να κυλούν στα μαγουλά της. «Αλλά δεν μπορώ να ξεχάσω τον Νταν και να προχωρήσω σαν να μην έχει συμβεί τίποτα, Τζέιν. Γιατί δεν προσπαθείς να γνωρίσεις έστω κάποιους ανθρώπους? Θα σου κάνει καλό, πιστεύω», της πρότεινε η φίλη της. «Δοκίμασε το Tinder». Η ιδέα φάνηκε γελία στη Μαρία. Ωστόσο το βράδυ βρέθηκε να κάνει ένα προφίλ στην εφαρμογή. Χρησιμοποίησε φωτογραφίες μιας ξένης. Στη συνέχεια η Μαρία άρχισε να περνάει μέσα από τα προφίλ και η ανάσα της κόπηκε στο λαιμό όταν έπεσε πάνω στο προφίλ του Νταν. «Σίγουρα δεν μπορεί να είναι αυτός», σκέφτηκε αρχικά η Μαρία. «Κάποιος χρησιμοποιούσε τις εικόνες του». Η Μαρία δεν ήξερε τι να περιμένει στη συνέχεια. Πήγε στην κουζίνα γιατί ήθελε να φτιάξει λαζάνια. Ξαφνικά το τηλέφωνό της χτύπησε και ήρθε ένα μήνυμα από το προφίλ του Νταν. «Γεια σου, τι γίνεται?» Η Μαρία κρατούσε την ανάσα της καθώς απαντούσε. «Γεια σου, εγώ μαγειρεύω. Εσύ?» «Φτιάχνω λαζάνια». «Ήξερα κάποιον που έφτιαχνε εξαιρετικά λαζάνια», της απάντησε εκείνος. «Έψαχνα για αεροπορικά εισιτήρια». «Αλήθεια σχεδιάζετε να κάνετε ένα ταξίδι?» ρώτησε η Μαρία. Η καρδιά της έτρεμε ακόμα από το άγχος, αλλά προσποιήθηκε ότι ήταν ήρεμη. «Ναι, αποφάσισα να κάνω ένα διάλειμμα. Δεν μπορώ να επιλέξω σε ποια χώρα όμως να πάω». «Πάντα ήθελα να επισκεφτώ την Ιταλία», του απάντησε η Μαρία. Ήθελε να πάει εκεί με τον Νταν, αλλά πάντα πίστευε ότι η Ιταλία ήταν πολύ συναισθηματική για τις προτιμήσεις του και ότι το κλίμα στην Ιταλία ήταν πολύ ζεστό για εκείνον. «Δεν σας αρέσει η Ιταλία? Το κλίμα είναι πολύ ζεστό και οι άνθρωποι είναι πολύ συναισθηματικοί, αλλά ξέρουν να μαγειρεύουν». Η απάντηση του άντρα σόκαρε τη Μαρία. Πώς θα μπορούσε να σκέφτεται ακριβώς όπως ο Νταν? «Νομίζω ότι η Ιταλία είναι υπέροχη», της έγραψε. Αμέσως πληκτρολόγησε. «Θέλω να επιλέξω μια χώρα με πιο εύκρατο κλίμα και με βουνά». «Σας αρέσει η πεζοπορία?» τον ρώτησε εκείνη. «Ναι, από την παιδική μου ηλικία». «Ο σύζυγός μου ενστάλλαξε την αγάπη για τα βουνά», του έγραψε χαμογελώντας αυτή τη φορά. «Ο σύζυγός σας, αλήθεια?» «Χωρίσαμε», του είπε ψέματα εκείνη. «Θέλω να ξεκινήσω κάποια καινούρια σχέση, φαντάζομαι». «Αυτή είναι η σωστή στάση. Σε αυτή την περίπτωση θέλετε να συναντηθούμε?» Ο άντρας της έστειλε μια διεύθυνση. Ήταν στη γειτονική πόλη, αλλά η Μαρία αποφάσισε να πάει. Έπρεπε να μάθει ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος. Όταν έφτασε στο καφέ, η καρδιά της χτυπούσε γρήγορα κάθε φορά που χτυπούσε το κουδούνι στην πόρτα. Περίμενε μια ώρα να εμφανιστεί, αλλά δεν υπήρχε σημάδι του Νταν. Στη συνέχεια, από το παράθυρο του καφέ, η Μαρία είδε αυτό που ήταν αναμφισβήτητα ο Νταν, ή ένας άντρας που του έμοιαζε εντυπωσιακά. Ήταν απέναντι και έφευγε βιαστικά. Η Μαρία πανικοβλήθηκε, βγήκε από το καφέ και άρχισε να τον ακολουθεί. Περπατούσε γρήγορα και εκείνη πάλευε να προλάβει καθώς περνούσε μέσα από το πλήθος. Στη συνέχεια χτύπησε ένα ταξί στη γωνία και μπήκε να προλάβει να του φωνάξει. Έτρεξε μπροστά προσπαθώντας να καλέσει ένα ταξί, αλλά ήταν πολύ αργά. Το ταξί του έφυγε με ταχύτητα. Η Μαρία έβγαλε λαχανιασμένη το τηλέφωνό της. Του στέλνει μήνυμα στο Tinder και τον ρωτάει πότε θα φτάσει, αλλά δεν ήρθε ποτέ απάντηση ενώ περίμενε στο πεζοδρόμιο. Πήγε κατευθείαν στο σπίτι της Τζέιν. Έπρεπε να πει σε κάποιον τι στο καλό είχε μόλις δει. Αλλά η Μαρία ξαφνιάστηκε όταν είδε την ταμπέλα προς πώληση να κρέμεται στην μπροστινή αυλή της Τζέιν. Ταραγμένη και ανήσυχη, έβγαλε το τηλέφωνό της και την κάλεσε. Πέρασαν πολλά λεπτά, αλλά η φίλη της δεν απάντησε. «Είμαι η Τζέιν. Παρακαλώ αφήστε ένα μήνυμα», εμφανίστηκε μια φωνή στο τηλέφωνο. Ήταν ο τηλεφωνητής της. «Τζέιν, είμαι η Μαρία. Είδα την πινακίδα πώλησης.
«Σε παρακαλώ, τηλεφώνησέ μου όταν λάβεις το μήνυμα». Η Μαρία προσπάθησε να ακούγεται χαλαρή, αλλά η καρδιά της δεν ακουγόταν έτσι. Γιατί η Τζέιν πουλούσε το σπίτι της? Η Μαρία τρόμαξε όταν είδε τη γειτόνισσα της Τζέιν, την κυρία Γκίλμπερτ, να την κοιτάζει επίμονα. «Η Τζέιν έφυγε για το αεροδρόμιο πριν από 2 ώρες, αγαπητή μου», είπε η μεγαλύτερη γυναίκα από τη βεράντα της. «Βιαζότανε λίγο για την πτήση της. Την περιμένεις?» «Πτήση?» Η φωνή της Μαρίας σταμάτησε καθώς πλησίαζε τη μεγαλύτερη γυναίκα. «Η Τζέιν δεν ανέφερε ότι θα πήγαινε πουθενά». «Μετακομίζει σε μια άλλη χώρα, αν πιστεύεις», είπε η κυρία Γκίλμπερτ. «Ήταν με έναν άντρα, αν και δεν έβλεπα καθαρά το πρόσωπό του, μπορώ να πω ότι έμοιαζε πολύ με τον άντρα σου. Θα μπορούσαν να ήταν αδέρφια». Ένα ρίγος διέτρεξε τη σπονδυλική στήλη της Μαρίας. Αλλά ο Νταν δεν μπορούσε απλώς να σηκωθεί από τους νεκρούς και να φύγει με την Τζέιν. Θα μπορούσε. Μέσα στο μυαλό της είχε μόνο αρνητικές σκέψεις. Η Μαρία ευχαρίστησε με κάποιο τρόπο την κυρία Γκίλμπερτ και επέστρεψε στο αυτοκίνητό της. Μόλις μπήκε μέσα, ξανακάλεσε την Τζέιν. «Θα ήθελα να είσαι ειλικρινής μαζί μου, Τζέιν. Συμβαίνει κάτι?» Η Τζέιν της είπε: «Μαρία, σου ορκίζομαι ότι δεν υπάρχει κάτι. Να προσέχεις, εντάξει?» Η κλήση τελείωσε. Εκείνη έφυγε με το αυτοκίνητό της και πάρκαρε βιαστικά μέσα στο αεροδρόμιο, με τα μάτια της να σαρώνουν τα πλήθη για τυχόν σημάδια της Τζέιν και του Νταν. Εκεί η Μαρία τους εντόπισε από μακριά. Η Τζέιν κρατούσε μια κόκκινη βαλίτσα και ο Νταν, ο οποίος ήταν με την πλάτη στη Μαρία, κατευθυνόταν προς την ασφάλεια. «Τζέιν», της φώναξε η Μαρία καθώς έσπροχνε μέσα στο πλήθος, αλλά καθώς έφτασαν στο σημείο ελέγχου ασφαλείας, έμοιαζαν να συνδυάζονται με τη ροή των επιβατών. Η Μαρία έφτασε στο φράγμα ασφαλείας τη στιγμή που η Τζέιν και ο άντρας έβαλαν τις τσάντες τους στον μεταφορικό ημάντα. Προσπάθησε να τους ακολουθήσει, αλλά ένας αξιωματικός ασφαλείας σήκωσε το χέρι του και τη σταμάτησε. «Εισιτήριο και ταυτότητα, κυρία μου», της είπε αποφασιστικά. «Κοίτα, πρέπει να περάσω, είναι πήγον», του εξήγησε εκείνη, αλλά ο αξιωματικός δεν κουνιόταν. «Χωρίς εισιτήριο δεν μπορώ να σε αφήσω να περάσεις». Η Μαρία παρακολουθούσε αβοήθητη την Τζέιν και τον άντρα να περνούν από το σημείο ελέγχου. «Αν υπάρχει πρόβλημα, κυρία μου, ίσως μπορώ να σας βοηθήσω». Η Μαρία κούνησε το κεφάλι της και οπισθοχώρησε. Ήταν πολύ αργά. Η καλύτερη της φίλη και ο νεκρός σύζυγός της πλησίαζαν στην πύλη επιβίβασης. Έδειξαν τα εισιτήριά τους στον πράκτορα της πύλης και εξαφανίστηκαν από τα μάτια της. Η Μαρία στεκόταν εκεί, παρακολουθώντας το ταξί του αεροπλάνου προς το διάδρομο προσγείωσης και την απογείωση, πετώντας ψηλά στον ουρανό, ώσπου ήταν απλώς μια κουκκίδα μέσα στα σύννεφα. Η Μαρία είχε σπάσει την καρδιά της για άλλη μια φορά, αλλά αυτή τη φορά ο σπαραγμός δεν την έκανε αδύναμη, ήταν αποφασισμένη να φτάσει όσο κι αν ήταν το βάθος. Έφυγε λοιπόν από το αεροδρόμιο και οδήγησε προς το αστυνομικό τμήμα. Εξήγησε τα πάντα σε έναν detective. «Πρέπει να μάθω που είναι ο σύζυγός μου και γιατί το έκανε αυτό. Νόμιζα ότι ήταν νεκρός, αλλά τώρα νιώθω ότι μπορεί να τα είχε σχεδιάσει όλα». «Έχουμε εξετάσει τους λογαριασμούς του συζύγου σας, κυρία μου», της είπε ο detective Μαρτίνες, «και επί του παρόντος έχουν παγώσει λόγω των ανεξόφλητων οφειλών. Εάν τακτοποιηθούν οι λογαριασμοί, θα ξεκλειδωθούν. Και αν πουλήσω το σπίτι μου, μπορώ να ξεπληρώσω τα χρέη». «Θα πρότεινα να προσέχετε, κυρία μου», έσκυψε μπροστά ο detective Μαρτίνες. «Αυτό είναι επικίνδυνο. Μπορείτε να χάσετε τα πάντα». Όμως η Μαρία ήταν προετοιμασμένη για ό,τι και αν συνέβαινε. Πούλησε το σπίτι με αποτέλεσμα να ελευθερωθούν οι λογαριασμοί του Νταν. Οι αστυνομικοί παρακολουθούσαν ήδη το λογαριασμό για οποιαδήποτε δραστηριότητα, οπότε το μόνο που έπρεπε να κάνει η Μαρία ήταν να περιμένει. Το σπίτι το είχε πουλήσει και το διαμέρισμα στο οποίο έμενε αυτή τη στιγμή ήταν φρικτό από κάθε άποψη, αλλά διαβεβαίωσε τον εαυτό της ότι αυτό θα άξιζε τον κόπο. Τότε ένα απόγευμα, καθώς επέστρεφε από τον μπακάλικο, χτύπησε το τηλέφωνό της. Ήταν ο αστυνομικός Μαρτίνες. Ο detective Μαρτίνες της είπε ότι όλα τα χρήματα πήγανε στην Αυστρία. Δηλαδή εκεί είναι ο άντρας μου», του είπε η Μαρία. «Ακριβώς», της είπε ο αστυνομικός.
Καταλαβαίνω ότι νιώθετε πολύ άσχημα, αλλά εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σας βοηθήσουμε. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες αγωνία. Η Μαρία κράτησε μια δουλειά μερικής απασχόλησης σε ένα τοπικό βιβλιοπωλείο για να είναι απασχολημένη. Τότε μια μέρα, ενώ έβαζε βιβλία στα ράφια, χτύπησε το τηλέφωνό της. Αυτή τη φορά, ο detective Μαρτίνες είχε καλά νέα. Ο σύζυγός σας έχει έρθει σε επαφή με κάποιον στην Αυστρία, την κυρία Τζόνσον. Βρήκαμε ένα email. Ήταν κρυπτογραφημένο, αλλά το σπάσαμε. Πιστεύουμε ότι πρόκειται για μετακόμιση ξανά. Αλλά μην ανησυχείτε, συνεργαζόμαστε με την τοπική αυστριακή αστυνομία. Αν προσπαθήσει να φύγει από τη χώρα, θα το μάθουν και θα τον πιάσουν. Η Μαρία ένιωσε μια ελπίδα, ενώ ο φόβος ότι η Τζέιν και ο Νταν μπορεί να ξαναφύγουν της τύχιωνε, αλλά παρέμενε αισιόδοξη και αυτή τη φορά η μοίρα ήταν με το μέρος της. Μία μέρα ο detective Μαρτίνες τηλεφώνησε και την ενημέρωσε ότι η Τζέιν και ο Νταν είχαν συλληφθεί. Ο σύζυγός σας συνελήφθη προσπαθώντας να περάσει τα σύνορα με την Ελβετία. Σας ζητάμε να έρθετε στο σταθμό. Όταν η Μαρία επισκέφτηκε το σταθμό και κάθισε απέναντι από τον νεκρό σύζυγό της και την καλύτερη φίλη της, ένιωσε σαν να ήταν ένα κακό όνειρο. Η Τζένι και ο Νταν τα είχαν σχεδιάσει όλα και το ομολόγησαν. «Σε απατούσα με την Τζέιν», της παραδέχτηκε ο Νταν. «Όταν η εταιρεία μου απέτυχε, ήμουν απελπισμένος. Δεν μπορούσα να αντιμετωπίσω αυτό που είχε γίνει. Τα χρέη, την αποτυχία. Πήρα δάνεια γνωρίζοντας ότι δεν μπορούσα να τα επιστρέψω. Και όταν όλα έγιναν σε μεγάλο βαθμό, η Τζέιν και εγώ σχεδιάσαμε να πλαστογραφήσουμε το θάνατό μου. Πληρώσαμε έναν παθολόγο για να πάρουμε το σώμα ενός άστεγου. Έκαψα το αυτοκίνητό μου με το πτώμα μέσα και το έκανα να φαίνεται σαν να είμαι εγώ ο νεκρός». «Δεν θέλαμε να σε πληγώσουμε ποτέ, Μαρία», της είπε η Τζέιν. «Συγγνώμη, αλλά δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Ήμασταν απελπισμένοι». Η Μαρία τους κοίταζε. Κοίταζε πραγματικά και αυτό που ήδη ήταν δυο άνθρωποι σπασμένοι και νικημένοι από τη δική τους απληστία και το φόβο. «Αλλά θα πρέπει να αντιμετωπίσετε τις συνέπειες των πράξεών σας», τους είπε. «Ελπίζω μια μέρα να καταλάβεις την πλήρη έκταση του πόνου που μου προκάλεσες». Η Μαρία τότε σηκώθηκε και βγήκε από το σταθμό με το κεφάλι ψηλά. Όλη η κατάσταση ήταν πολύ επώδυνη, αλλά τώρα ήταν ελεύθερη και αποφάσισε να ξεκινήσει την καινούρια της ζωή. Κάντε μια εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο.